Έτοιμος. Έτοιμος. Βλέπεις εδώ. Δεν ξέρουμε τι πλαστικό έχει σπάσει, τι έχει πάρει κάτω. Κλίστρα σου έχει σπάσει. Κοίτα εδώ. Πάμε. Βλέπουμε πλαστικό εδώ πάνω, βλέπεις. 5, 4, 3, 2. Τα έχουν βάλει ανάποδα. Βλέπεις. Κοίτα. Εντάξει, κλασικό για Volkswagen. Βουαλά. Το λύσαμε λοιπόν, παιδιά. Αυτά είναι τα πράγματα που είχαμε στο ΤΕΤΕ. Αυτό είναι το μοτέρ του ΤΕΤΕ, ο κορμός. Τι είναι όλα αυτά, αυτά εδώ λαμποκοπάνε. Hello guys, καλώς ήρθατε σε ένα νέο επεισόδιο του toxictv.gr. Καλώς ήρθατε στο επεισόδιο που σιγά σιγά θα ξεκινήσουμε να κλείνουμε το νέο μοτέρ του ΤΕΤΕ. Αποφασίσαμε λοιπόν με τον Νίκο, επειδή είδαμε πάρα πολύ μεγάλη απήχηση και επειδή σας άρεσε πάρα πολύ το προηγούμενο επεισόδιο που ανοίξαμε το μοτέρ, να σπάσουμε σε δύο μέρη αυτά τα επεισόδια. Θα ασχοληθούμε λοιπόν και θα δούμε με λεπτομέρεια τον κορμό του ΤΕΤΕ, πώς θα γίνει ρεκτιφιέ, θα γίνει αυτό σαν καινούριο και πώς θα χρησιμοποιήσουμε όλα αυτά τα καινούργια πράγματα, τα σφυριά και θα τα βάλουμε μέσα, με ποιον τρόπο, θα κάνουμε μετρήσεις, θα δείξουμε τα μηχανήματα, πάρα πολλά πράγματα που νομίζω θα λατρέψετε. Και για να μην ξεκινήσω εγώ να λέω τι είναι αυτά, γιατί πραγματικά δεν έχω ιδέα, θα φωνάξω τον αγαπημένο σας, τον έχετε λατρέψει, τον Νίκο, για να μας εξηγήσει τι είναι όλα αυτά και να ξεκινήσουμε το επεισόδιό μας. Φύγαμε. Νίκο, τι κοιτάς? Σου ετοιμάζω έκπληξη. Καλησπέρα Νίκο, καλώς ήρθαμε για ακόμα μια φορά στο μαγαζί σου. Να είστε καλά, παιδιά. Εγώ νομίζω ευχαριστώ. Ότι σε λατρέψανε τα παιδιά στο προηγούμενο επεισόδιο. Άρεσε πάρα πολύ, να είναι καλά, τους ευχαριστώ όλους. Τι να πούμε, αυτά θέλουμε και να δίνει και σε εμάς τη δύναμη για να συνεχίσουμε να δείχνουμε τις δικές μας γνώσεις, τις δικές μας εμπειρίες, αφού αρέσει τον κόσμο να μαθαίνει. Εδώ έχουμε διάφορα τρίκ σήμερα, θα σου δείξω τι σου ετοιμάζω. Σε βλέπω πολύ, έτσι μπήκε θερμό στο επεισόδιο. Ναι, κοιτάω έτσι τι να επιλέξω τώρα, ξέρεις, με τσιγκλάνε. Θα δείξουμε σήμερα εδώ στον κορμό τι θα κάνουμε. Είναι λίγο μια μεγάλη διαδικασία. Μια γενική επισκευή σε ένα κινητήρα. Θα προσπαθήσουμε να εξηγήσουμε τα πάντα σε λίγο χρονικό διάστημα, να είναι κατανοητά, πώς πρέπει να γίνει ο κορμός και μετά το καπάκι, τι μετρήσεις χρειάζονται, τι πράγματα θα βάλουμε, γιατί θα τα βάλουμε, να τα εξηγήσουμε, να τα μάθει ο κόσμος, να έχει μια εικόνα. Όσο πιο απλοϊκά μπορώ θα τα πω και πάμε να ξεκινήσουμε. Πάμε να ξεκινήσουμε. Λοιπόν, τι είναι όλα αυτά τα όμορφα πράγματα? Έχεις κάνει μια προεργασία από ό,τι βλέπω, γιατί το μοτέρ δεν ήταν έτσι αρχικά. Έχουμε κάνει μια προεργασία. Τι θα χρησιμοποιήσουμε? Όπως βλέπεις, έχω δύο στροφάλους. Τι έγινε, θα μου το κάνεις V8? Όχι. Λοιπόν, ο φίλος μας λοιπόν, ο Κουρνούτης, μας έχει στείλει δύο σειρές έμβολα. Το εν μεν είναι για 18, όπως το βγαίνει από τη μάνα του. Το άλλο έμβολο που μου αρέσει πολύ και με τσιγκλάει, γιατί ξέρεις, αυτό το παιδί ξέρει, πατάει τα κουμπιά μου, ξέρει. Ο συνάδελφος είναι καλός και ξέρει να με τσιγκλάει. Μου έχει στείλει αυτό εδώ το έμβολο, μου αρέσει πάρα πολύ. Είναι με άλλη κομπρεσιόν, θα εξηγήσω τι είναι αυτό. Και θα κάνουμε υπερκυβισμό εδώ, θα πρέπει να το κάνουμε δίλητρο. Όπα. Ναι. Εγώ αυτό δεν το ήξερα. Γι' αυτό λοιπόν έχουμε δύο στροφάλους. Θα πούμε για αυτή τη διαδικασία, γιατί και αυτή αρέσει. Το θέλουν πολύ, το ζητάνε, πώς να το κάνουν από 18 δίλητρο. Για το project που πάμε εμείς, εντάξει, δεν χρειάζεται, είναι υπερβολή, αλλά μπορούμε και θα το κάνουμε. Μ' αρέσει πάρα πολύ το έμβολο, θα εξηγήσω γιατί μ' αρέσει το συγκεκριμένο. Όχι πως αυτό έχει κάτι, αλλά αυτό έχει 2-3 ιδιαιτερότητες που μου αρέσουν πολύ. Θα το κάνουμε δίλητρο λοιπόν. Θα δείξουμε τι πρέπει να πάρουμε από αυτό το στρόφαλο να το βάλουμε σε αυτόν. Θα δείξουμε πώς θα πάρουμε ανοχές, πώς θα μετρήσουμε. Έχουμε αυτό εδώ που δεν ρώτησες τι είναι. Τι είναι, για πες μου λίγο. Λοιπόν, αυτή εδώ η πλάκα θα μπει εδώ πάνω. Όχι για να αλλάξουμε τη διαδρομή από εδώ, γιατί συνέχεια αυτό μου λένε. Αυτή η πλάκα λοιπόν είναι μια αντιγραφή σε ύψος του καπακιού, το οποίο τι κάνει? Θα το σφίξουμε εμείς εδώ πάνω και θα κάνουμε το ρεκτιφιέ και τη λίανση σε πραγματικές συνθήκες. Γιατί αν κάνω εγώ το ρεκτιφιέ όπως είναι εδώ και το γυαλίσω, μετρήσουμε και είμαστε 0, θα λέμε είναι μια χαρά. Λογικό δεν είναι? Μόλις όμως θα σφίξουμε αυτό επάνω, θα δούμε ότι οι μετρήσεις θα αλλάξουν, γιατί θα αλλάξουν αρκετά. 3 με 4 εκατοστά, μπορεί να μας κλείσει, μπορεί να μας ανοίξει, μπορεί να μας κάνει διάφορα. Οπότε εμείς θα πάμε σε συνθήκες όπως είναι στην πραγματικότητα που δουλεύει. Γι' αυτό λοιπόν το λόγο χρειαζόμαστε την πλάκα. Επίσης, ο φίλος μας ο Φλούδας μας έχει δώσει μια πλάκα μικρή, που εγώ είμαι λάτρης της μικρής πλάκας, δεν μου αρέσει πολύ μεγάλη.
πάει για πολλά άλογα όταν θες να βάλεις μεγάλες πλάκες από πάνω. Του ζήτησα λοιπόν του Νίκου να μου δώσει τη μικρή την πλάκα που τη χρειάζομαι για εδώ, γιατί αν θυμάσαι είπαμε στο προηγούμενο επεισόδιο ότι τα μέταλλα, τα κάτω, τα είχε φάει. Τι γίνεται λοιπόν? Επειδή όπως κατεβαίνει το έμβολο συνέχεια με την κρούση, μπαμ, η βίδα κάτω κάνει φλεγισμό. Τραβάει. Οπότε είναι και ένας λόγος αυτός που τα μέταλλα είχαν από κάτω αυτή τη φθορά, ενώ εδώ που εδρεύει δεν είχε τόσο. Επειδή λοιπόν οι βίδες έχουν τραβήξει, θα κάνουμε αντικατάσταση εκεί. Ωραία. Δεν γίνεται αλλιώς. Για να είμαστε σωστοί, όπως και θα αλλάξουμε τα μπεκάκια του λαδιού που έχει μέσα ο κορμός, γιατί από την πολλή χρήση, πολυκαιρία, αλλά κακή αλλαγή λαδιών, κολλάνε οι μπίλιες που έχει μέσα και δεν ψεκάζει πολύ και μας πάει την πίεση. Άρα με λίγα λόγια δεν κάνουμε απλά σφυρί για να έχουμε την απόδοση μόνο και το να αντέχει. Κάνεις και κάποια πράγματα, κάποια τρικάκια που θα μεγαλώσουν λίγο και τη διάρκεια ζωής του κινητήρα. Εννοείται ότι θα μεγαλώσει τη διάρκεια ζωής του κινητήρα, αλλά πρέπει να φτιαχτεί και σωστά. Το ότι θα βάλουμε αυτά έτσι μέσα δεν σημαίνει κάτι. 2-3 λεπτομέρειες που θα δώσεις προσοχή, αυτές θα σου κρατήσουν και το μοτέρ στη σωστή χρήση. Και μην ξεχνάμε ότι όλο αυτό το πράγμα δεν εξαρτάται μόνο από το ρεκτιφιέ, δηλαδή μόνο από μένα ή το ποιοι συνάδελφο. Για να δουλέψει ένα τέτοιο project είναι πάρα πολύ οι λόγοι και ο κόσμος που πρέπει για να δουλέψει σωστά ένα κινητήρα. Είναι ο μηχανικός, είναι ο προγραμματιστής, είναι αυτός που θα το οδηγήσει, πώς θα το οδηγήσει, είναι πάρα πολλά. Πώς θα το συντηρήσει. Έτσι ακριβώς. Οπότε είναι πάρα πολλοί άνθρωποι που πρέπει να συμβαδίσουν και δεν είναι εύκολο. Γι' αυτό και δεν έχουμε πάντα το καλύτερο αποτέλεσμα και έχουμε αποτυχίες. Δεν είναι εύκολο όλος αυτός ο κόσμος να δουλέψει μαζί. Να κάνω και μια παρένθεση. Να κάνεις. Και πολλά ρεκτιφιέ, γιατί το έχω καταλάβει αυτό, από την έρευνα που έκανα πριν ξεκινήσουμε μαζί τη συνεργασία, δεν αναλαμβάνουν και ολόκληρο το μοτέρ. Δηλαδή αυτό που ξεκινάμε να κάνουμε εμείς τώρα, εσύ ξεκινάς τώρα τον κορμό, θα κάνεις το από πάνω, κλείνεις όλο το μοτέρ. Δεν το κάνουν όλα τα ρεκτιφιέ. Εσύ γιατί το κάνεις? Εγώ γιατί το κάνω? Αυτό ρωτιούμαι και εγώ πολλές φορές, γιατί μπλέκω. Πρόσεξε, είναι αν σ' αρέσει, τι σ' αρέσει. Εμένα μου αρέσει αυτό το πράγμα, γι' αυτό και αυτό είναι μπλέξιμο. Η σωστή δουλειά είναι από μένα να είναι σε κομμάτια, σε parts έτσι όπως είναι εδώ, να έρθει ο μηχανικός, γιατί ο υπεύθυνος για αυτό το project σε κάθε αυτοκίνητο είναι ο μηχανικός. Να έρθει, να το μετρήσει, να το ελέγξει, να μου πει ναι, Νίκο, είναι όπως τα θέλω, να το πάρει, να τις αναρμολογήσει και να δέσει το αυτοκίνητο. Το να κάτσω εγώ να κάνω όλη αυτή τη διαδικασία που θα δούμε στα βίντεο που θα κάνουμε, δεν γίνεται. Δηλαδή, δεν είναι η σωστή δουλειά για να γίνει από έναν άνθρωπο μόνο. Τι εννοώ, ο καθένας έχει το δικό του κομμάτι. Το δικό μου κομμάτι είναι αυτό. Τα κομμάτια να τα μετρήσω, να δω ότι η ανοχή είναι ωραία, πάρτα, έλεγξε τα και εσύ που θα το δέσεις, να το δέσεις, να το βάλεις επάνω και να φύγει. Το να κάνει αυτή τη διαδικασία δεν είναι η δουλειά του. Είναι άλλη δουλειά. Εμείς όμως θα το δούμε. Δεν σου χαλάω χατήρι. Τι να σε δεν μου χαλάς χατήρι. Κέρασα και πίτσα πριν, θα το δούμε και στο τέλος. Οπότε είναι ένας λόγος γιατί το ζήταγες. Θα κάνουμε το βίντεο. Το κάνουμε. Σήμερα λοιπόν θα κάνουμε και ρεκτιφιέ στον κορμό. Για το ρεκτιφιέ χρειάζεσαι και κάποια μηχανήματα, έτσι δεν είναι? Θα χρησιμοποιήσουμε την πλάνη για την επιφάνειά μας εδώ που χρειαζόμαστε. Θα χρησιμοποιήσουμε το boring που είναι για να ανοίξουμε μεγαλύτερη την τρύπα εδώ στον κύλινδρο και θα χρησιμοποιήσουμε και το honing που θα μας κάνει τις χιαστές, το τελικό φινίρισμα για να δουλέψει ο κινητήρας. Τέλεια. Οπότε 1, 2, 3. έχουμε πάρα πολύ δουλειά. Και μετρήσεις που θα κάνουμε με τα ρολόγια. Γιατί θα μετρήσουμε τα πάντα, ακόμα και τις μπιέλες σας είναι καινούργιες. Πάρα πολλές φορές ένα εργοστάσιο μπορεί να κάνει λάθος. Το ότι είναι καινούργια δεν σημαίνει κάτι. Ούτε η μπιέλα, ούτε το έμβολο, ούτε τίποτα. Πρέπει όλα να μετρηθούν, να δούμε ότι είμαστε σωστοί και μετά να γίνει τοποθέτηση. Μ' αρέσει που το τονίζεις αυτό, γιατί είναι πολύ σημαντικό να κλείσει σωστά ένα κινητήρα. Αν κλείσει, τελείωσε. Από λεπτομέρειες χαλάνε τα μοτέρ. Πραγματικά χαλάνε. Δηλαδή τα πήραμε, τα βάλαμε και είναι σφυρί, δεν σπάει, δεν χαλάει. Δεν υπάρχει αυτό το πράγμα. Τα πράγματα αυτά μπαίνουν γιατί είναι πιο ενισχυμένα και μπορούν να μας δώσουν μεγαλύτερη υποδύναμη. Δηλαδή, δεν μπορούμε να πάμε με ένα συμβατικό μοτέρ με τα πράγματα που φόραγε πριν να πάμε 500 άλογα. Δεν γίνεται, δεν θα αντέξουν τα κράματά τους. Ενώ αυτά αντέχουν. Βέβαια, είπαμε η διάρκεια ζωής είναι πιο μικρή. Δεν μπορούμε να τα έχουμε όλα, ή το ένα ή το άλλο. Θα ξεκινήσουμε πώς, ως εξής. Θα γυρίσουμε τον κορμό ανάποδα, θα βάλουμε την πλάκα μας εδώ, θα μετρήσουμε ανοχές με τα μέταλλά μας, να δούμε τι γίνεται με τις μπιέλες και με τη βάση, να δούμε ότι είμαστε OK και αφού είμαστε OK από εκεί,
Θα ξεκινήσουμε μετά να πλανήσουμε, να βάλουμε την πλάκα μας πάνω και να κάνουμε το ρεκτιφιέ. Εντάξει. Είμαι έτοιμος. Πάμε. Να ανοίγουμε τη συσκευασία μας, βγάζουμε τα μεταλλάκια μας. Μεγάλη προσοχή στα μέταλλά μας, στις τρύπες εδώ. Οι τρύπες εδώ να συμπίπτουν με τις τρύπες του κορμού, γιατί αν δεν συμπίπτουν δεν θα πάει λάδι στο στρόφαλό μας και θα κολλήσει. Μεγάλη προσοχή. Σε κάποια, στα TSI ας πούμε, εδώ είναι 2 οι τρύπες. Αν βάλουμε αυτό με τη μία δεν στέλνει λάδι στις καδένες και βαράει. Θέλει λίγο προσοχή, λεπτομέρεια, τίποτα άλλο. Να ξεκαθαρίσουμε πως εμείς είμαστε στην ουσία εφαρμοστές, δεν κατασκευάζουμε κάτι. Πάμε στις πληροφορίες του κατασκευαστή. Οι μετρήσεις που κάνουμε εδώ δεν κατασκευάζουμε κατά την αρχή, βελτιώνουμε λίγο την κατάσταση. Εντάξει. Λοιπόν, έχουμε βάλει τα μεταλλάκια μας κάτω. Θα βάλουμε αντίστοιχα και τα μέταλλα στα καβαλέτα μας επάνω. Ασφάλεια με ασφάλεια, το νούμερο 2 είμαστε εδώ. Εντάξει. Εύκολα πραγματάκια. Αυτό έχει νούμερα. Αν προσέξεις εδώ, γράφει 2, 3, 5. Βλέπεις. Πάντα με γνώμονα ότι το ένα είναι μπροστά, Γιατί κάποιοι στα μοτέρ μπερδεύουν και το 5-4-3-2-1 είδαμε. Εντάξει. Τώρα πώς το καταφέραν αυτό στο καπάκι και εμένα εντύπωση μου κάνει. Το κλείσανε γρήγορα. Θέλαν να το πουλήσουν, να το πάρει ο Toxic. Δεν ξέρω. Λοιπόν, εδώ κάνουμε μία πρόχειρη, όπως βλέπουμε, εφαρμογή. Έχουμε τοποθετήσει τους αποστάτες μας. Πάμε να κουμπίσουμε και την πλάκα μας από πάνω. Σε αυτό το μοτίβο θα κινηθούμε. Να ανοίξουμε τις βίδες μας. Λοιπόν, εμείς θα κινηθούμε με κάτι βίδες που έχω βρει εγώ και έχω κάνει μια αντικατάσταση στις μαμά που είναι λίγο πιο ενισχυμένες. Από 10.9 στις 12.9. Σε σκληρότητα μιλάμε πάντα. Αλλιώς μετά βάζουμε μπουζόνια. Μπουζόνια είναι για να δείξουμε αυτό εδώ που θα βάλουμε στην κεφαλή. Ποια είναι η διαφορά? Κοστολογική. Για το project που θέλουμε εμείς δεν έχουμε ανάγκη σε αυτό που βάζω εγώ εδώ. Για να μην ανεβάσουμε και το budget στο Θεό. Γιατί σίγουρα μετά θα μου ζητήσεις κοστολόγια εδώ για αυτή τη δουλειά τη συγκεκριμένη. Οπότε πάμε με αυτό το μοτίβο. Το έχουμε δουλέψει, το ξέρουμε ότι δουλεύει. Όπως βλέπεις, η πλάκα τι μας έχει κάνει εδώ, μας έχει αυξήσει το ύψος. Okay, οπότε θέλουμε 6 βίδες πιο μακριές από τις μαμά και 4 όπως ήταν η μαμά στην ίδια απόσταση. Είμαστε σε αυτό το μοτίβο. Κατάλαβα. Εντάξει. Θα πάμε με το χέρι και όχι με μπαταρία και κάτι άλλο. Δεν θέλω να σφίξω στην αρχή βίαια. Θέλω να πατήσω σιγά σιγά να δω ότι τα σπυρώματα είναι εντάξει, ότι όλα γυρνάνε καλά. Εννοείται έχουμε φυσήξει καλά τις τρύπες μέσα, δεν έχουμε αφήσει υπολείμματα από λάδια, από σκουπίδια, από οτιδήποτε. Γι' αυτό πάμε και με το χέρι για να δούμε ότι πάνε όλα εύκολα. Βλέπουμε, δεν χρειάζεται δηλαδή ιδιαίτερη δύναμη για να ξέρουμε ότι όλα σφίγγουν σωστά. Πατάμε λίγο. Κέρασε και ο Δημήτρης πίτσα και άντε να δουλέψει τώρα. Εγώ στο είπα, θα νηστάξεις. Η κοκακόλα αυτή, φίλε, με φούσκωσε. Μία πίτσα ολόκληρη τι να μου κάνει. Θα πατήσουμε σιγά σιγά σταδιακά τα κιλά μας, να δούμε ότι όλα πάνε καλά. Όπα. Τι κόλμα είναι αυτά? Πώς, Δημήτρη, τι, στην τύχη. Αυτός είναι κόφτης δηλαδή. Βέβαια, σου λέει, όπα μεγάλε, έχεις φάει πολύ πίτσα, μην κόψεις κανιά βίδα. Δεν θα πούμε κιλά και τι κάνουμε ακριβώς εδώ, γιατί ο καθένας έχει τη δικιά του συνταγή. Δείχνουμε απλά τη διαδικασία, γιατί δεν υπάρχει λόγος. Έχουμε εδώ τα μικρόμετρά μας. Θα κάνουμε μετρήσεις στο στρόφαλο, να δούμε τι ανοχή μας δίνει εδώ ο κορμός. Όπως είπα πριν, αν δεν έχουμε σωστές ανοχές, αρχίζει το μπλέξιμο εδώ, γιατί θα χρειαστεί να κάνουμε μπάρα. Η μπάρα τι είναι, να φέρουμε σωστά εδώ πέρα την ανοχή. Αλλιώς, αν δεν κάνουμε μπάρα και δεν είναι κάτι εδώ εκτός, χρειάζεται ρεκτιφιέ ο στρόφαλος να βάλουμε μέταλλα πιο μεγάλα για να φέρουμε τις ανοχές εκεί που θέλουμε. Άρα είναι πολύ κρίσιμο σημείο. Είναι κρίσιμο σημείο γιατί
ο στρόφαλος, η βάση, ξεκινάς, είναι σαν να είναι τα πόδια σου. Όσο πιο δυνατά πόδια έχεις, μετά μπορεί να χτίσεις από πάνω το σώμα σου όπως θέλεις. Πολύ σωστά. Από εδώ λοιπόν πρέπει να ξεκινήσουμε σωστά, να έχουμε σωστές ανοχές στη βάση, ώστε να έχουμε πίεση καλή στο κύκλωμα του λαδιού. Από εδώ ξεκινάνε λοιπόν, είναι η βάση μας. Πάμε να δούμε. Λοιπόν, παίρνουμε το μικρόμετρό μας. Ο στρόφαλος που θα παίξουμε θα είναι αυτός εδώ, γιατί θα γίνει δίλητρος. Ποια είναι η διαφορά, μπορούμε να τη δούμε οπτικά? Οπτικά δεν μπορεί να τη δεις. Οπτικά όχι. Θα τη δεις πώς. Βλέπεις αυτό το γρανάζι με αυτό. Ναι. Θα χρειαστεί αυτό λοιπόν το γρανάζι να το βάλουμε εδώ, γιατί για να διαβάσει το μάτι, αν αφήσουμε αυτό πάνω δεν θα διαβάζει. Πρέπει να βάλουμε λοιπόν αυτό εδώ και να αλλάξουμε και το γρανάζι το μπροστινό που πιάνει η καδένα της αντλίας του λαδιού, γιατί έχει διαφορετικό βήμα, για να μας μπει. Αυτές οι δύο αλλαγές χρειάζονται. Το βάζουμε πάνω, την κομπρεσιόν την έχει το άλλο το έμβολο, μπιελίτσες και είμαστε ετοιμοπόλεμοι για υπερκυβισμό. Παρά 2 εκατοστά. Το ίδιο, το ίδιο, το ίδιο, το ίδιο, το ίδιο. Λοιπόν, κλειδώνουμε εδώ αυτό που έχουμε βρει στο στρόφαλο. Θα μηδενίσουμε το ρολόι μας εδώ και αυτό που θα μας δείξει ο κύκλος εδώ είναι η ανοχή που έχουμε. Δεν ξέρω αν μπορώ να το κάνω πιο κατανοητά. Το καταλάβαμε και τώρα αυτό που κάνετε, παιδιά, είναι fingers, έτσι, να πάνε όλα καλά, γιατί αν τώρα δούμε κάτι που δεν μας αρέσει, δεν μπορούμε να προχωρήσουμε, έτσι. Σου είπα και στο προηγούμενο βίντεο ότι με ενδιαφέρει ο κορμός. Στο καπάκι έχουμε πάρα πολλές αναλλακτικές και δεν ήταν και το καπάκι έτσι κι αλλιώς του αυτοκινήτου, οπότε δεν με πειράζει τόσο. Με ενδιαφέρει ο κορμός. Αυτό το σημείο ιδιαίτερα εδώ. Λοιπόν, έχουμε μηδενίσει. Πάμε να δούμε τι θα δούμε. Λοιπόν, έχουμε μια ανοχή άψογη. Είμαστε στα 6 εκατοστά. 6 εκατοστά, έτσι. Πιο καλό δεν γινότανε. Δεν έχουμε ούτε οβάλ ούτε τίποτα. Πάμε να δούμε και πιο μέσα. Έχουμε 6 εκατοστά. Είμαστε άψογοι. Το μοτέρ είναι... Το μοτέρ είναι μπαούλο. Μπαουλό. Να δούμε και τα δύο τελευταία. 6. Άψογα. Λοιπόν, είμαστε πάρα πολύ καλά. Οπότε δεν φοβόμαστε τίποτα. Θα βγάλουμε μία τις βίδες, θα βάλουμε λίγο το στρόφαλο μέσα, να κάνουμε μία εφαρμογή πρώτη, να δούμε ότι γυρίζει, ότι είμαστε όλα εντάξει όπως τα λένε τα ρολόγια. Βγάζουμε και ξεκινάμε τα μηχανήματα για να ξεκινήσουμε τη διαδικασία. Ανυπομονώ να ξέρεις, γιατί δεν το περίμενα αυτό με το δίλητρο και μου τα ανακοίνωσες τώρα και χαμογελάω. Πόση ώρα πίσω από την κάμερα, πες τα παιδιά. Ξέρεις τι, με τσίκλισε πολύ το έμβολο, μου αρέσει πάρα πολύ να δείξουμε λίγο κάτι. Θέλω να δείξω δύο πράγματα που μου αρέσουν πάρα πολύ. Βλέπουμε CNC, κατεργασία. Μ' αρέσουν αυτές οι δύο οι τρυπούλες εδώ και εδώ που έχει κάνει, που στέλνει λάδι στον πύρο και από τις δύο πλευρές. Βλέπεις. Ναι. Οπότε έχουμε λάδι και στον πύρο. Μ' αρέσει πάρα πολύ αυτό. Μεγάλες τρύπες εδώ και γύρω-γύρω για να κρυώνει το λατήριο του λαδιού και να... Κοίτα εδώ. Για να μην το χαλάει. Πολύ λεπτομέρεια. Ενίσχυση εδώ. Εδώ για να μην έχεις πάνω, ξέρω, προγραμμάτης, θα το δει και θα μας πει. Και αυτές εδώ οι τρυπούλες τις βλέπεις. Ναι. Πάρα πολύ έξυπνο. Τι κάνει. Τα καυσαέρια λοιπόν που περνάνε εδώ, με αυτό εδώ το πράγμα που έχει κάνει εδώ, αυτός που το έχει σχεδιάσει, τι κάνει. Ανοίγει το ελαττήριο το πρώτο και το κρατάει συνέχεια πιο ανοιχτό. Εντάξει. Του δίνει δηλαδή τέλεια εφαρμογή. Νομίζω έχεις επιλέξει τα καλύτερα πράγματα για το μοτέρ. Μ' αρέσει πάρα πολύ. Γι' αυτό και το πήγα σε αυτή τη διαδικασία. Δίλητρο, παιδιά. Και πρώτο ρεκτιφιέ. Τα άλλα ήταν για δεύτερο ρεκτιφιέ, ήταν 80 διάρκεια. Δεν ήθελα να το πάω και η αλήθεια είναι και στο 82, γιατί δεν πάει παραπάνω. Δύο ρεκτιφιέ, δεν αντέχει άλλο. Το θέλω και για τις θερμοκρασίες να είναι εκεί, στο πρώτο ρεκτιφιέ. Πάμε να λύσουμε. Λοιπόν, άμα δεν λαδώσεις, ως γνωστόν εδώ Ελλάδα είναι, δεν κάνεις δουλειά. Λοιπόν, πάμε να βάλουμε λίγο λαδάκι. Αυτό εδώ το κόκκινο που βλέπουμε είναι πυκνό. Το βάζουμε γιατί το άλλο λάδι φεύγει. Άρα αυτό επειδή μπορεί το μοτέρ να μονταριστεί σε μία εβδομάδα, σε 10 μέρες, το κλασικό λάδι θα φύγει. Δουλεύουμε λοιπόν με αυτό το λάδι που είναι πιο πυκνό για να δούμε ότι με αυτό ροντάρουμε σωστά. Θα γεμίσουμε την τρόμπα του λαδιού full με αυτό, οπότε μέχρι να τραβήξει από την αναρρόφηση από το κάρτερ κάτω λάδι την ώρα που θα βάλουμε μπροστά, να μην είναι στεγνό και γρανιάρει η τρόμπα μέσα και κάνει την οποιαδήποτε ζημιά. Εντάξει.
αυτά τα πράγματα, ξεκινάμε να βάζουμε το στρόφαλό μας μέσα. Τώρα δηλαδή είμαστε δίλητροι. Μόνο εσύ θα κάνεις εκπλήξεις. Δεν το περίμενε, είναι αλήθεια. Πάλι από τη διαδικασία όπως ήμασταν πριν. Εντάξει, είναι λίγο βαρετό και χρονοβόρο, αλλά αυτή είναι η σωστή διαδικασία. Δεν γίνεται αλλιώς. Δεν έχουμε τοποθετήσει σταθρός, δεν τα χρειαζόμαστε ακόμα. Θέλουμε απλά να δούμε ότι μας ροντάρει σωστά. Αξονικά ο στρόφαλος δεν φαίνεται να έχει φαγώματα, οπότε φαντάζομαι δεν θα έχουμε κάποιο πρόβλημα. Ξεκινάμε να μοντάρουμε πάλι. Πάμε να δούμε λοιπόν αν γυρίζει ο στρόφαλός μας. Πάμε σιγά σιγά για να δούμε αν κάπου μαγκώνει. Ωραία, είμαστε. Πάντα σιγά σιγά. Δεν έχουμε θρός, γι' αυτό έχουμε αξονικά. Το βλέπετε. Πάμε να δούμε κάτι τώρα που έχω παρατηρήσει εδώ. Για να το κάνουμε λίγο πιο safe ακόμα. Είναι λίγο ωριακό από αυτή την πλευρά. Έλα λίγο να σου δείξω, Δημήτρη. Βλέπεις εδώ το κενό που έχει. Δεν έχουμε βέβαια τα θρός πάνω, αλλά νομίζω ότι και τα θρός να είχαμε πάλι είναι πάρα πολύ ωριακό. Αυτή η πλευρά μας από εδώ έχει αρκετό άνοιγμα, ενώ από εδώ περνάει φύλλο Α4. Είναι πάρα πολύ ωριακό, οπότε θα χρειαστεί αυτή την πλευρά από εδώ μέχρι εδώ να τη φάμε λίγο για να κάνουμε αυτό το άνοιγμα εδώ, γιατί σε περίπτωση που κάνει ο στρόφαλος λίγο μπροστά σε ένα πάτημα από εδώ, μπορεί να μας βρει την πλάκα και να πάθουμε ζημιά. Εντάξει, αυτό το κάνεις εσύ σαν τροποποίηση, γιατί βλέπεις ότι θα είναι πολύ καλύτερο. Είναι ωριακό και δεν υπάρχει λόγος, εφόσον μπορούμε να το διορθώσουμε τώρα, να το αφήσουμε, γιατί παρά είναι ωριακό. Δηλαδή, αν δεις εδώ ο στρόφαλος, περνάει ξιστά. Οπότε μπορεί να ακουμπήσει, να πετάξει αλουμίνιο, να χαλάσουμε ένα μοτέρ από μια λεπτομέρεια που δεν υπάρχει λόγος, αφού μπορούμε να το διορθώσουμε, το έχουμε δει. Είναι αυτό που έλεγες πριν. Δεν παίρνουμε τα πράγματα και τα πετάμε απλά πάνω. Δεν το συζητάω. Αυτές οι δουλειές θέλουν ηρεμία, θέλουν ησυχία. Βλέπεις, εμείς είμαστε εδώ, η ώρα έχει πάει 2 το βράδυ, δεν είναι νωρίς. Θέλουν άκρα ησυχία για να έχεις αυτές τις λεπτομέρειες. Να ακούσεις ένα θόρυβο, να δεις, να μην σε ενοχλούν τηλέφωνα, κόσμος. Εντάξει. Πάμε να λύσουμε και να ξεκινήσουμε με την πλάνη. Να πλανήσουμε τον κορμό, να δείξουμε πώς πλανίζεται ο κορμός. Να βάλουμε τη φλάτσα και την πλάκα μας για να μπορέσουμε να κάνουμε σε αυτό το μηχάνημα ρεκτιφιέ και εκεί το honing. Γιατί χωρίς την πλάκα δεν γίνονται. Σε αυτή την περίπτωση εδώ που θέλουμε. Εντάξει. Φύγαμε. Πάμε. Πάμε λοιπόν στο αγαπημένο μου μηχάνημα, Δημήτρη. Είναι η πλάνη. Είναι ένα μηχάνημα το οποίο ο φίλος μου ο Ταρνίκας από τη Θεσσαλονίκη, όταν μου το είπε, γιατί είναι της κόμικ της Ιταλίας το συγκεκριμένο, μου λέει: Νίκο, επειδή σε ξέρω ότι είσαι τρελός επιστήμονας εσύ, αυτό είναι για σένα. Του λέω τι κάνει, μου λέει: μόλις το πάρεις θα καταλάβεις. Είχαμε μια διαφωνία. Ο Στέλιος ο Ταρνίκας είναι ένας πάρα πολύ καλός φίλος, αδερφικός. Μου λέει: πάρτο, είχε δίκιο. Θα δείξουμε τώρα τι κάνει το συγκεκριμένο μηχάνημα. Θα βάλουμε τώρα το κορμό. Θα κεντράρουμε, θα δείξουμε με τι, με λέιζερ. Εντάξει, να δείξουμε τη διαδικασία αυτή. Παίζει πάρα πολύ σημαντικό ρόλο να είναι κεντραρισμένος ο κορμός την ώρα που θα πλανιστεί. Όπως και να το ακουμπήσουμε εμείς, ευθεία θα βγει αυτή η επιφάνεια. Οκ, απλά θα βγει έτσι, θα βγει έτσι, θα βγει έτσι. Εκεί είναι το πρόβλημά μας. Ειδικά όταν έχουμε καδένα. Τώρα που έχουμε η μάντα, αν θα χάσει, μπορεί να μην ενδιαφέρει πολύ, αλλά θα δείξουμε το κεντράρισμα όπως πρέπει να γίνει και να πάρουμε την επιφάνειά μας. Και θα δούμε εδώ στο tablet πώς ακριβώς γίνεται η διαδικασία. Δεν θα το κάνω CNC. Έχει τη διαδικασία της CNC που πάει, διαβάζει αυτόματα μόνο του, θα του πούμε εμείς θα κάνει και θα πιούμε καφέ. Για να δείξουμε όμως πώς γίνεται, θα το πάω στο χειροκίνητο για να δει ο κόσμος πώς γίνεται το πλάνισμα. Εντάξει, πάμε. Πάμε. Ερχόμαστε να κάνουμε ένα πρώτο έλεγχο. Μας δείχνει το λέιζερ την απόσταση εδώ. Θα δούμε το ίδιο και εδώ, το ίδιο και εδώ, το ίδιο και εδώ, στις 4 γωνίες στις άκρες που είμαστε. Μας δίνει κατευθείαν τη μέτρηση στο τάμπλετ. Θα δούμε αν θα χρειαστεί να διορθώσουμε κάπου ή με το σφίξιμο που θα πατήσουμε στις 4 γωνίες, αν θα το φέρουμε με το σφίξιμο, για να έχουμε μια εικόνα τι θα χρειαστεί να κάνουμε. Προς το παρόν βλέπουμε μια διαφορά από εδώ έως εδώ 2 εκατοστά.
Δεν είναι κάτι τραγικό, έρχεται με το σφίξιμο. Το πρόβλημά μας είναι αν θα έχουμε κάποια μεγάλη διαφορά περίπου στο 1/10, στο 15, εκεί κάτι δεν μας πηγαίνει καλά. Τώρα θα δούμε τι γίνεται και από εδώ όμως, αν το μοτέρ είναι έτσι. Βλέπουμε λοιπόν ότι πίσω είμαστε στο ίδιο, πάμε να δούμε και μπροστά αν όντως. Ωραία, άρα έχουμε ακριβώς 2 εκατοστά διαφορά εδώ με εδώ, το ίδιο και από εκεί, είμαστε στην ίδια τέτοια. Πάμε να σφίξουμε για να το φέρουμε. Με το σφίξουμε είναι πάρα πολύ μικρή διαφορά, είμαστε πάρα πολύ καλά. Το συγκεκριμένο μηχάνημα μπορεί να μπει σε λειτουργία CNC. Την ώρα που θα πλανίζει, όπως θα δούμε, μπορεί το λέιζερ να μας διαβάζει επιφάνεια και να μας δει ανάλογα την ταχύτητα που του έχουμε δώσει εμείς στο τραπέζι και στην κεφαλή, να μας δει τι κυματογραφή έχει η επιφάνεια εδώ, γιατί κάποιες φλάτζες θέλουν συγκεκριμένη. Εμείς μπορούμε να το πετύχουμε αυτό με την πρόωση και με την περιστροφή εδώ. Το βλέπουμε τι κάνει και το πάμε εκεί ακριβώς που θέλει αυτός που έχει τη φλάτζα μας. Ο κατασκευαστής μας πει θέλουμε τη συγκεκριμένη. Εντάξει, πάμε να σφίξουμε λοιπόν. Πάμε και από την άλλη πλευρά. Πάρα πολύ σημαντικό ρόλο να είναι σωστά κεντραρισμένο και να πλανήσουμε σωστά την επιφάνεια για να μην έχουμε προβλήματα. Αυτό το καλό έχει αυτό το μηχάνημα που επέμενε τότε, είχε δίκιο δηλαδή ο φίλος μας ο Στέλιος, ότι με το λέιζερ θα σου λύσει τα χέρια, γιατί εδώ θα έπρεπε εμείς μετά να τοποθετούμε ρολόι με μαγνήτη και να πηγαίνουμε το ίδιο αντίστοιχα να το κάνουμε, το οποίο είναι πιο δύσκολο και πιο χρονοβόρο. Ενώ τώρα απλά πάμε δεξιά-αριστερά το λέιζερ και ξεμπλέκουμε πιο εύκολα. Είμαστε έτοιμοι, έχουμε κεντράρει, έχουμε σφίξει, μπορούμε να ξεκινήσουμε τη διαδικασία να πάρουμε επιφάνεια. Μας δίνει επιλογές εδώ, αλουμίνιο, χιτοσίδερος, αλουμίνιο με προθαλάμους, χιτοσίδερος με προθαλάμους. Εμάς είναι χιτοσίδερος. Πρέπει να του βάλουμε τη συγκεκριμένη ρύθμιση για να έχει το συγκεκριμένο σετάρισμα. Και να δούμε και τι ζημιά έχεις κάνει και πόσο έχει ζεσταθεί ο κινητήρας. Γιατί όπως είδαμε η φλάτζα στο προηγούμενο επεισόδιο δεν υπήρχε καν. Έχουμε βάλει 3 εκατοστά να κάνουμε ένα πρώτο πέρασμα, να δούμε τι ακριβώς ζημιά έχει γίνει. Εγώ βλέπω ανάματα εδώ. Σε βολεύει το φως ή όχι? Εννοείται. Ωραιότατα και ξεκινάει η διαδικασία. Πάμε να δούμε τι ακριβώς ζημιά έχει γίνει. Είναι το πρώτο πάσο που πέρασε. Πρόσεχε, έλα κοντά, το μηχάνημα δουλεύει, έχει το νου σου. Λοιπόν, τι βλέπουμε εδώ? Βλέπεις που εδώ και εδώ είμαστε εντάξει και εδώ είμαστε εντάξει. Ναι. Έχουμε πάρει 3 εκατοστά, οπότε βλέπουμε ότι έχουμε κεντράρει και σωστά. Αυτό μας το δείχνει στις άκρες, δεν μπορεί να ζεσταθεί εδώ τόσο πολύ. Εντάξει, βλέπεις ότι ο κορμός σου, κοίτα εδώ ζημιά που έχει. Ειδικά εδώ στη μέση. Είναι όλο στον αέρα. Το καταλαβαίνεις, να σβήσει ο φως, μπορεί να φαίνεται καλύτερα. Μπράβο. Βλέπεις που είναι μαύρο? Εδώ. Έχουμε κόψει λοιπόν σωστά, είμαστε σωστά κεντραρισμένοι και εδώ στον αέρα στη μέση. Οπότε τώρα στην ουσία πρέπει να λιανθεί όλο τελείως και να γίνει... Θα βάζουμε 3 εκατοστά, λίγο πάσο, γιατί δεν θέλουμε το μαντέμι να κατέβει πολύ, μέχρι να έρθει όλη η επιφάνεια να είναι λία, έτσι, γυαλί. Λοιπόν, μόλις τελειώσαμε, βλέπουμε ότι η επιφάνειά μας έχει έρθει ηλία όλη. Το βλέπουμε, έχει γίνει καθρέφτης. Δεν έχουμε κάποιο μαύρο σημαδάκι που είχαμε πριν. Να το πω έτσι πιο απλοϊκά. Όλη η επιφάνεια είναι ηλία. Έχουμε τελειώσει το πλάνισμά μας. Τέλεια. Πολύ ωραίο μηχάνημα, όντως, Νίκο. Τώρα λοιπόν, τι έχει σειρά? Τώρα θα το βγάλουμε, θα το κουμπίσουμε στον πάγκο μας. Θα βάλουμε πάνω τη φλάτζα τα μπουζόνια. Θα σφίξουμε την πλάκα και θα πάμε να κάνουμε ρεκτιφιέ στη διάσταση που πρέπει να κάνουμε τα χιτόνια εδώ. Όπως βλέπεις εδώ, έχει κάνει πατουρίτσα ήδη. Βλέπεις? Ψηλά. Ας ήταν στα μέτρα του, κοίτα εδώ. Λοιπόν, αυτό το έμβολο θα επιλέξουμε. Μου αρέσει από την αρχή να πω την αμαρτία μου. Λοιπόν, τι θα κάνουμε τώρα? Θα μετρήσουμε τη διάστασή του για να δούμε που είναι.
Εμείς το κύλινδρό μας έτσι κι αλλιώς θα το φέρουμε στο 0, 81,5 είναι. Απλά θέλουμε να δούμε τι ανοχή έχει και το έμβολο. Θα πάρουμε μέτρηση, το κυλινδρόμετρο θα το μηδενίσουμε και θα πάμε μετά στο boring, θα δείξουμε τι έχουμε κάνει εκεί. Αλλά πρώτα να δούμε μια μέτρηση εδώ, πόσο έχει το έμβολο ανοχή για να ξέρουμε. Το εμβολάκι μας είναι στα 7 εκατοστά. Οπότε μηδενίζω εγώ εδώ, άρα ξέρουμε ότι έχει 7 εκατοστά ανοχή. Να φτιάξουμε το κυλινδρόμετρό μας. Βοηθάει η κοιλιά, βλέπεις. Γιατί χωρίς κοιλιά δεν μπορεί δεν υπάρχει μαστοράς, να ξέρεις. Είμαστε έτοιμοι. Εδώ δεν σχολίασες. Τι είναι αυτό, ναι. Τι βαλίτσες είναι αυτές και περίεργα που έχεις ανοίξει. Λοιπόν, αυτό το έχουμε φέρει μετά. Είναι ένα σκληρόμετρο. Μας τυπώνει κιόλας. Θα χτυπήσουμε το στρόφαλο να δούμε σε τι κατάσταση είναι. Και το έμβολο και τις μπιέλες για να ξέρουμε τη σκληρότητά τους, να έχουμε αρχείο. Και θα τα συμμαζέψω όλα αυτά σε ένα ωραιότατο χαρτί. Όταν θα πας στον προγραμματιστή πάνω, να σου δώσει στοιχεία, τι ακριβώς έχω κάνει, ο άνθρωπος να έχει μια εικόνα, μην πηγαίνει στα τυφλά, γιατί αφού έχουμε σχέσεις καλές, να ξέρει και αυτός τι έχουμε κάνει. Πάμε λοιπόν από εκεί να δούμε τι έχουμε κάνει. Έχουμε τελειώσει το πλάνισμα, έχουμε φέρει τον κορμό μας εδώ. Για λόγους χρόνου έχουμε κάνει μια προεργασία, θα εξηγήσω τι έχουμε κάνει, γιατί η ώρα είναι 3:30 το πρωί. Έχουμε κεντράρει, αυτό που σας έλεγα πριν στην πλάνη με το λέιζερ, εδώ πέρα δεν το έχουμε, οπότε πάμε με το ρολόι να κεντράρουμε. Έχουμε ένα, ένα αλφάδι με ακρίβεια, με απώλεια μάλλον μέχρι και 2 εκατοστά, οπότε είμαστε πάρα πολύ. Το έχω βάλει και αυτό, έχω βάλει και το ρολόι, έχουμε συγκρίνει, είμαστε 0. Γιατί εάν έχουμε κάποια στρέβλωση εδώ, δεν το έχουμε φέρει ίσια, είναι ακόμα χειρότερα από την πλάνη. Γιατί θα βγει λοξά το boring που θα κάνουμε, οπότε θα έχουμε πρόβλημα με το στρόφαλο μετά. Φανταστείτε κάτι να πηγαίνει λοξά αντί για κάθετα. Εντάξει. Αυτό εδώ που έχουμε βάλει πάνω ότι είναι μια πλάκα. Η οποία τι κάνει, είναι σαν να έχουμε το καπάκι βιδωμένο. Σφίγγουμε λοιπόν την πλάκα για να είμαστε απόλυτοι. Αν τη βγάλω, έχει άλλη μέτρηση από ότι όταν είναι σφιγμένη. Εμείς πάμε τώρα όπως είναι κανονικά στη λειτουργία. Γι' αυτό λοιπόν χρειαζόμαστε την πλάκα. Έχουμε βάλει την πλάκα, την έχουμε σφίξει στα κιλά. Δεν έχω βάλει τα μπουζόνια για να μην τα χαλάσω. Δεν θέλω να έχω πολλά λύσεις. Σφίξε με τα μπουζόνια γιατί χαλάνε. Εντάξει, έχουμε σφίξει με βίδες, λίγο λιγότερα κιλά, αλλά δεν με πειράζει. Είναι η πλάκα πάνω και είναι βιδωμένη. Θα κεντράρουμε, θα φτιάξουμε το μαχαίρι μας, θα δώσουμε περίπου στα 8 εκατοστά, θα δώσω εγώ πριν το 0. Θα κάνουμε 3 στάδια στο Honing μετά. Θα του έχω κάνει μια προεργασία δηλαδή του μοτέρ καλή για να μπορεί να πάει ο άνθρωπος που θα το έχει μετά, αν θέλει να πάει παραπάνω, με αλλαγή setup, από κάτω να μην χρειαστεί να πειράξει τίποτα. Λοιπόν, ξεκινάμε τη διαδικασία. Τα βγάζω στα τάφης απλά για να τα δείτε. Έχουμε κεντράρει. Πάμε να βάλουμε το μηχάνημα μέσα, να φέρουμε το κέντρο και να αρχίσουμε να κόβουμε. Λοιπόν, αυτός είναι ο κεντραδόρος μας. Το κατεβάζουμε κάτω. Θα γυρίσει. Με το μέσα έξω του τραπεζιού θα φέρουμε κέντρα, θα βάλουμε το φρένο μας και θα είμαστε κεντραρισμένοι στον κύλινδρο. Οπότε ξέρουμε ότι είμαστε 0, έχουμε φέρει το δεξιά-αριστερά 0 για να μπορέσουμε να αρχίσουμε να κόβουμε, να ανοίξουμε τη διάσταση που θέλουμε. Ξεκινάμε λοιπόν, γυρίζει. Εκεί είμαστε. Φτιάχνουμε τα μέτρα μας. Έχουμε φτιάξει τα μέτρα μας. Βάζουμε το μαχαίρι μας να κόψει. Θα αρχίσει να κόβει. Θα πάρουμε μία μέτρηση με το κυλινδρόμετρο, μη κάτι δεν έχει πάει καλά. Όμως δεν έχουμε βάλει σωστά τα μέτρα. Θα αφήσουμε λίγο να κόψει. Να δούμε πόσο το έχουμε αφήσει από το 0 πριν. Το έχουμε αφήσει 5 εκατοστά, εγώ θέλω 8. Θα πρέπει να φτιάξουμε λίγο το μαχαίρι μας, να κόψει λίγο λιγότερο 3 εκατοστά και είμαστε έτοιμοι. Οπότε πάμε να ξαναφτιάξουμε λίγο τα μέτρα. Το έχουμε αφήσει όπως βλέπουμε στα 8 εκατοστά, είμαστε εντάξει, γιατί εγώ θέλω να κάνω 3 στάδια με τις πέτρες Honing. Είμαστε έτοιμοι, θα κατεβάσουμε να ξεκινήσουμε τον πρώτο κύλινδρο και με την ίδια διαδικασία θα γίνουν και τα υπόλοιπα 3. Πάμε λοιπόν.
Λοιπόν, αυτή ήταν η διαδικασία. Σηκώνουμε το μηχάνημά μας. Παίρνουμε το φως εδώ. Βλέπουμε, έχουμε κάνει ρεκτιφιέ, έχουν ανοίξει τα κύλιδρά μας. Βλέπεις το χρώμα που έχει γίνει η ασημεία από μαύρο που ήταν πριν. Σαν καινούριο. Θα πάρουμε τώρα τη μηχανή μας, θα την πάμε στο άλλο μας μηχάνημα, στο τρίτο, στο Honing. Και εκεί θα δείξουμε μια διαδικασία. Το δείξαμε λίγο γρήγορα και στο περίπου είναι πολλές τεχνικές ορολογίες. Δεν θα καταλάβει ο κόσμος, απλά δείχνω λίγο τη διαδικασία πώς πρέπει να γίνει. Λίγο για να καταλάβουν τι είναι το ρεκτιφιέ του κορμού. Πάμε τώρα στο μηχάνημα μας εδώ στο Honing. Να σφίξουμε και εδώ. Το Honing τι είναι? Αφού έχουμε τελειώσει τη διαδικασία να ανοίξουμε τη διάμετρο που θέλουμε στον κύλινδρο, ο κύλινδρος μας τώρα είναι ένα ίσιο πράγμα, άγριο. Το Honing τι κάνει? Πάει γλυκαίνει αυτή την επιφάνεια, για να το πω έτσι απλοϊκά, για να μπορέσει να δουλέψει το ελαττήριο. Γιατί εδώ δεν μπορεί να δουλέψει, είναι λογικό. Με την περιστροφή και με τις πέτρες που θα χρησιμοποιήσουμε, θα κάνουμε τις αυλίες γωνίες που θέλουμε και το βάθος μέσα στο κύλινδρο. Εντάξει, το βάθος που θα έχουν οι γραμμές. Και θα εξηγήσουμε την ώρα που ξεκινάει η διαδικασία πώς γίνεται αυτό. Λοιπόν, ξεκινάμε τη διαδικασία. Αλλάζουμε πέτρες. Πάμε για το ενδιάμεσο. Πριν βάλουμε το φινιρίσματος. Και πάμε να συνεχίσουμε με το ενδιάμεσο. Συνέχεια μετράμε για να ξέρουμε που είμαστε. Μην κάτι δεν έχει πάει καλά. Να ξέρετε ότι όταν το τελειώσουμε που θα είμαστε εδώ στο 0, όταν θα λύσω την πλάκα, τα νούμερα θα είναι άλλο πράγμα. Πόσο σημαντικό είναι αυτό? Για βελτίωση κιόλας δεν το συζητάω. Και φανταστείτε ότι ο κορμός είναι μαντεμένιος. Σε αλουμινένιο είναι ακόμα χειρότερο. Λοιπόν, παιδιά, εδώ έχω ένα ραβασάκι για να δούμε αν έκανε σωστή δουλειά ο Νίκος. Για να δούμε τώρα εδώ πέρα που έχει πεταχτεί, να πιει λίγο νεράκι. Το βάζω λίγο έτσι μέσα. Εδώ. Και βλέπουμε εδώ πέρα τα σημάδια. Ωραίο το έχει κάνει μέσα, Ωραίο. Έχει γίνει, ωραίο. Δημητράκη, 5 ώρα το πρωί τι τσεκάρεις? Τίποτα, απλά έβλεπα τώρα εδώ πέρα. Για αυτό που μου έλεγες πριν, ρε παιδί μου, να μην τσεκάρω κι εγώ αφού μαθαίνω. Λοιπόν, για να δείξουμε εδώ στον κόσμο τι είναι αυτό το πράγμα. Εδώ τώρα, αυτά τα χαρτάκια εδώ είναι που έχουν γωνίες πάνω και βλέπουμε τι έχουμε κάνει. Στις γωνίες στο Honing. Αυτό πώς γίνεται με την ταχύτητα και την περιστροφή. Ανάλογα την ταχύτητα και την περιστροφή που έχουμε βάλει, αλλάζει η γωνία που κάνουμε τη σχεαστή. Εφόσον βλέπουμε εδώ τι έχουμε κάνει, το επόμενο βήμα είναι να βάλουμε ένα τραχύμετρο μέσα, να δούμε πόσο βάθος έχουμε πάει, γιατί μας ενδιαφέρει και αυτό, και έχουμε τελειώσει από το Honing. Θα βάλουμε το σκληρόμετρό μας τώρα εκεί, να χτυπήσουμε το στρόφαλο, να δούμε τι σκλήρυνση έχει και ο ένας και ο άλλος, και αυτός που είχε πάνω το αυτοκίνητο και ο άλλος που θα υπερκυπήσουμε, και να αρχίσουμε το μοντάρισμα. Θα χτυπήσουμε με το σκληρόμετρο το στρόφαλο, αυτόν που φόραγε το αυτοκίνητο και τον άλλο που θα βάλουμε, να δούμε ποιος είναι πιο σκληρός, πιο ανθεκτικός, να δούμε λίγο τις μετρήσεις. Πάμε λοιπόν πρώτα στο παλιό. $3.29 ο παλιός, $5.29 αυτός που θα βάλουμε εμείς. Άρα είμαστε πάρα πολύ πιο καλοί με το setup που θα κάνουμε τώρα. Πάμε να συνεχίσουμε, να φέρουμε τον κορμό να το πλύνουμε, να ρίξουμε μέσα το στρόφαλο. Έχουμε βγάλει τον κορμό, έχουμε βγάλει την πλάκα από πάνω, έχουμε πλύνει τον κορμό μας. Τι θα κάνουμε τώρα? Θα τεστάρουμε τα ελαττήρια. Καταρχήν να δούμε ότι το κουτί έχει μέσα τα ίδια ελαττήρια παντού. Μην έχει γίνει κάποιο λάθος. Εντάξει, θα τα βγάλουμε από τα σακουλάκια, θα τα βάλουμε μέσα
στον κορμό μας εδώ, να δούμε τι ανοχές έχουμε. Αν χρειαστεί με το μηχανηματάκι αυτό εδώ, θα κόψουμε τα ελαττήρια να ανοίξουμε άμα χρειαστούμε πιο μεγάλες ανοχές, για να έχουμε μια εικόνα το τι έχει συμβεί. Θα πάρουμε μια μέτρηση τώρα που έχουμε βγάλει την πλάκα να δείξουμε και τη διαφορά που θα έχει τώρα. Εντάξει, και μετά θα πάρουμε τις μπιελίτσες μας, θα πάμε πάνω στον πάγκο, θα σφίξουμε χωρίς μέταλλα να δούμε ότι είναι στρογγυλές όλες, γιατί το ότι είναι καινούργιες δεν σημαίνει κάτι, μπορεί από το εργοστάσιο κάτι να έχει γίνει. Να δούμε ότι είναι στρογγυλές όλες, να βάλουμε μέταλλα, να πάρουμε μέτρηση από το στρόφαλο, να δούμε τι ανοχή έχουμε και στην πιέλα και να αρχίσουμε το μοντάρισμα να κλείσουμε τον κορμό μας. Λοιπόν, θα βγάλουμε τα ελαττηριάκια μας, το πρώτο φάκελο, θα κάνουμε το ίδιο σε όλα. Ακουγόμαστε λίγο κουρασμένοι, αλλά επειδή έχουμε πάει όλη η νύχτα, αυτό είναι το δεύτερο της συμπίεσης και αυτό είναι το πρώτο. Βάλουμε το μπιστονάκι μας για να κεντράρουμε. Φιλεράκι και να δούμε τι ανοχές έχουμε. Λοιπόν, είμαστε 25 στο πρώτο. Πάμε να δούμε και το δεύτερο πόσο είμαστε. Και είμαστε 40 στο δεύτερο. Είμαστε πάρα πολύ καλά για τη χρήση που το θέλουμε. Δεν θα χρειαστεί να πειράξουμε. Θα βγάλουμε όμως και τα άλλα τα ελαττήρια να κάνουμε το ίδιο, να τσεκάρουμε ότι είναι όλα τα δύο. Γιατί στα σακουλάκια κάτι μπορεί να γίνει από το εργοστάσιο. Και πάμε να μετρήσουμε μετά μπιελίτσα να αρχίσουμε το μοντάρισμα. Βρισκόμαστε στην τελική ευθεία. Θα κάνουμε το τελευταίο μέτρημα που μας λείπει πριν ξεκινήσουμε το μοντάρισμα. Έχουμε τις μπιελίτσες μας εδώ. Θα τις φίξουμε να μετρήσουμε ότι είναι στρογγυλές και ότι δεν έχουμε κάποιο πρόβλημα. Αν είναι εντάξει, λύνουμε, θα βάλουμε τα μεταλλάκια μας πάνω. Θα πάρουμε ανοχές από το στρόφαλο. Αν είναι σωστές οι ανοχές, πάμε για μοντάρισμα. Τελειώνουμε τώρα και την τελευταία. Και αφού τις φίξαμε τώρα, θα βγάλουμε τα ρολόγια μας από εδώ. Να δούμε ότι είμαστε σε κατάσταση ίδιες όλες. Λοιπόν, πάμε να δούμε και τα μέτρα των μπιελών. Όπως βλέπεις, είναι 0 η πρώτη, και στο πάνω και στο κάτω μέρος και στο πλάι. Και στη δεύτερη έχουμε το ίδιο. Πάμε να δούμε την τρίτη μπιελίτσα μας. Και αυτή 0 και εδώ και στο πλάι. Και πάμε να δούμε και την τελευταία. Και αυτή 0. Άρα οι μπιέλες μας είναι στρογγυλές. Λοιπόν, πάμε να δούμε και η πύρη μας που είναι. Τα δαχτυλίδια εδώ των μπιελών με 21 πύρο. Όλα τα δαχτυλίδια μας είναι στο 21 στο 0. Βγάλουμε και τα μεταλλάκια μας. Θα σφίξουμε τις μπιελίτσες μας. Πάμε να κάνουμε την πρώτη, για να πάρουμε και μία ανοχή να δούμε που είμαστε. Εφόσον είναι όλες στρογγυλές και όλες ίδιες, το ίδιο αποτέλεσμα θα έχουμε και στις άλλες, αλλά εμείς θα το τεστάρουμε για να έχουμε το κεφαλάκι μας ήσυχο. Πάμε να μετρήσουμε τα κομβία της μπιέλας, να δούμε αν είναι όλα ίδια. Να κλειδώσουμε και να πάρουμε ανοχές. Ερχόμαστε εδώ και βλέπουμε ότι έχουμε ανοχή 5. Είμαστε πάρα πολύ καλά. Και στα αξονικά μας. Είμαστε έτοιμοι για μοντάρισμα. Λάδι μονταρίσματος. Να βάλουμε το στρόφαλό μας μέσα. Λοιπόν, θα βάλουμε το πρώτο και το τελευταίο καβαλέτο και θα το γυρίσουμε ανάποδα να αρχίσουμε να μοντάρουμε έμβολα και μπιέλες. Βάζουμε το πρώτο καβαλέτο μας και το τελευταίο μας. Δεν μπορούμε να βάλουμε ακόμα εδώ στη μέση γιατί επειδή είναι η πλάκα με τις μακριές βίδες δεν χωράει το χέρι μας μετά για να βιδώσουμε τις μπιελίτσες μας. Εντάξει. Δημήτρη, τι είναι αυτά που ήθελες? Τι είναι αυτά? Μας έχεις φάει? Επιτέλους, σφυρί. Σφυρί, πού είναι ένα σφυρί, κάτσε να πιάσω ένα σφυρί. Θα βάλω μέσα. Όχι, αυτό το σφυρί. Αυτό το σφυρί λες. Αυτό έτσι, αυτό είναι το σφυρί. Εντάξει. Άμα είναι αυτό το σφυρί, οκ. Θα τις κάνουμε ένα.
Λοιπόν, θα ενώσουμε με 21 πύρο. Είμαστε. Εντάξει, θα ξεκινήσουμε να περάσουμε τους πύρους τις μπιελίτσες μας, τις ασφάλειές μας και μετά τα ελαττήρια. Κάνουμε μία λίγο εφαρμογή να δούμε ότι όλα είναι ok. Είμαστε μια χαρά. Θα ρίξουμε λαδάκι και θα ξεκινήσουμε. Αυτά μου κάνεις και αρχίζουν και μου αρέσουν τα πιστόνια, εκεί που μου αρέσαν οι ρότορες. Όχι, Rotary Forever. Οπ, το είπαμε, είναι λάτρης ο Νίκος, παιδιά. Πάμε ένα-ένα λοιπόν να τα περνάμε. Τι είναι αυτό? Αυτές είναι οι ασφάλειες. Βλέπεις εδώ έχουν μια εσοχή για να μας βοηθήσει να τις περάσουμε. Να μπουν καλά μέσα, μη φύγει καμία και θα καθαρίζεις λάδια στο δυναμόμετρο. Λοιπόν, τέλεια εφαρμογή έχουμε. Μπιελίτσας μας, τα λαδάκια μας. Πάει το πρώτο. Δημήτρη, μήπως ξέρεις τι ώρα έχει πάει? Έχει ξημερώσει, ξέρεις. Πολύ ωραία. Δεύτερο. Συνεχίζουμε. 4 στο σύνολο, έτσι. Δεν θέλω να μου βάλεις λιγότερα. Δεν θέλεις. Τρία. Και το τελευταίο. Και καλύτερο. Σφυράκι το τετέ πλέον, παιδιά. Τώρα θα φέρω και το σφυρί, περίμενα. Ό,τι είπαμε το κάναμε. Έτσι, δώσαμε μια υπόσχεση και την κάνουμε πράξη. Κοίτα πόσο όμορφα είναι. Λοιπόν, να περάσουμε για τα ελαττήρια όμως πάνω. Να σηκώσουμε τον κορμό και να ξεκινήσουμε να μοντάρουμε. Ξεκινάμε με το ελαττήριο του λαδιού, το επόμενο είναι η ξύστρα και το πρώτο είναι της συμπίεσης. Πάμε λοιπόν, βλέπουμε αυτό εδώ το ωραίο, το ενδιάμεσο που έχουν τα λαμάκια του λαδιού. Βάζουμε τις σακοπούλες σε αυτό κάτω. Βλέπουμε ότι γυρνάει μέσα, ότι δεν καβαλάει, ότι δεν έχουμε κάποιο πρόβλημα. Πάμε στα συγκεκριμένα εδώ που είναι τα λαμάκια. Πρόσεξε εδώ να σου δείξω ένα τρίκ. Γιατί και αυτά, επειδή δεν έχουν γράμματα όπως βλέπεις κάτι να σε κατατοπίζουν, αλλά έχουν συγκεκριμένη φορά. Το πατάμε και βλέπουμε ότι κάνει ένα γόνο. Το βλέπεις όσες φορές να το πατάμε από μία πλευρά. Ναι. Άρα, εμείς θα κάνουμε, πρέπει να έχουμε τους δύο κόντους αντίθετα. Άρα, αφού αυτός πάει κάτω, τον βάζουμε κάτω λοιπόν. Πιάνουμε λοιπόν το άλλο το λαμάκι και πατάμε. Πού βλέπουμε? Πάει Πάνω. προς αντίθετα. Άρα, προς τα πάνω. Έτσι. Τσιτ, παιδιά, για να ξέρετε. Βλέπουμε ότι δεν κολλάει κάπου. Πάμε τώρα να δούμε το μεσαίο που είναι και εξίστρα. Βλέπουμε, γιατί το λέμε εξίστρα. Βλέπουμε εδώ στην άκρη που έχει την εγκοπούλα. Ναι. Αυτό λοιπόν πάει έτσι. Έχουμε τα γράμματά μας. Το γράμμα πάντα κοιτάει εμάς. Δεν το βάζουμε ανάποδα. Και το ίδιο και στις συμπίεσεις. Οκ. Αυτό γίνεται λοιπόν επί 4. Αυτό θα γίνει επί 4. Τι ωραία ησυχία έχει αυτή την ώρα. Πόσο σου αρέσουν αυτά τα πιστόνια που έχεις κάτσει ήσυχος. Ναι, έχω πραγματικά ενθουσιαστεί. Λοιπόν, τα έχουμε περάσει όλα. Θα σηκώσουμε τον κορμό μας τώρα. Θα ρίξουμε λαδάκι και θα ξεκινήσουμε ένα-ένα να το μοντάρουμε. Ποια είναι η διαδικασία που θα ακολουθήσουμε? Θα ρίξουμε λαδάκι, θα βάλουμε πρώτο, τέταρτο, δεύτερο, τρίτο. Αυτή είναι η σειρά. Θα το ξανακατεβάσουμε κάτω να σφίξουμε από πάνω μπιελίτσες, να είναι στα κιλά τους. Θα βάλουμε τα υπόλοιπα καβαλέτα της βάσης που δεν έχουμε βάλει μαζί με την πλάκα και έχουμε κλείσει κορμό. Και εκεί θα σου εξηγήσω 2-3 πραγματάκια που πρέπει να κάνουμε ακόμα. Λοιπόν, θα σταυρώσουμε τα ελαττηριάκια μας. Έχουμε βάλει το λάδι αρκετό για να μην έχουμε κάποιο παρατράγουδο.
Σφίγγουμε καλά. Και ξεκινάμε. Είσαι έτοιμος? Πήγαμε. Λοιπόν. Πάμε να ξεκινήσουμε με το πρώτο. Πάμε λοιπόν να βάλουμε το καβαλετάκι μας. Πατάμε ελαφριά, μεγάλη προσοχή εδώ. Και άλλο ένα τσεκάρισμα ακόμα. Βλέπουμε ότι έχουμε δεξιά-αριστερά αρκετά, είμαστε μια χαρά. Πάμε για το επόμενο. Πάμε να περάσουμε το νούμερο 4. Πέρασε. Είμαστε έτοιμοι. Και τώρα θα κατεβάσουμε το κορμό μας για να βάλουμε τα υπόλοιπα καβαλέτα και την πλάκα και να κλείσουμε. Βάζουμε τους αποστάτες μας. Πάμε λοιπόν να βάλουμε και την πλάκα μας. Θα την κάνουμε πάλι μία πρόβα να δούμε ότι όλα μαζί γυρνάνε, γιατί θα την ξαναβγάλουμε αυτή για να τη διορθώσουμε σε ένα σημείο που είναι οριακό για μένα. Να έχουμε το κεφαλάκι μας ήσυχο. Έχουμε λοιπόν τελειώσει το σφιξιμό μας. Δημήτρη, είμαστε έτοιμοι. Έχουμε κάνει την τροποποίηση εμείς εδώ τώρα που έχουμε κάνει υπερκυβισμό, γι' αυτό έχουμε αυτό το πρόβλημα εδώ, στην πλάκα. Θα τη λύσουμε, να δούμε. Γυρνάνε όλα, βλέπω, μια χαρά. Η επόμενη κίνηση στο επόμενο επεισόδιο που ξεκινήσουμε με το καπάκι. Θα κάνουμε μια ογκομέτρηση, να δούμε πόσο σας έπαιρνε το έμβολο μέσα, για να ξέρουμε τι συμπίεση θα έχουμε στο τέλος. Και θα κάνουμε και μια... θα μετρήσουμε και μια... την απόσταση που διανύει το έμβολο για να βγάλουμε λίγο τη γραμμική ταχύτητα, να δούμε μέχρι πόσες στροφές μπορεί να το πάτε στο δυναμόμετρο. Για να δούμε ρε παιδιά. Εγώ νομίζω ότι τα βλέπω όλα εδώ πέρα. Είναι σφυρί το αυτοκίνητο πλέον. Ναι, θέλει κάτι ακόμα. Ναι. Πάρ' το, ορίστε. Με τρέλανες όλο το επεισόδιο. Πάρ' και το σφυρί. Το βάζω με... όχι, δεν ξέρεις. Όχι. Λοιπόν παιδιά, το Audi TT είναι πλέον σφυρί επίσημα και όχι μόνο, μου επιφύλασε και μια έκπληξη. Κάναμε έναν ωραίο υπερκυβισμό. Είναι δίλητρο πλέον. Είναι δίλητρο πλέον. Τι μας δίνει αυτό, θέλω να πεις λίγο στα παιδιά. Θα μας δώσει ροπή. Θα το δείτε στο δυναμόμετρο που την είχατε ψηλά, θα έρθει πιο χαμηλά. Και θα δείτε αποτελέσματα πάρα πολύ ωραία στο δυναμόμετρο. Ανυπομονώ. Για έκπληξη. Ανυπομονώ, γιατί εγώ είχα υποσχεθεί στα παιδιά σφυρί, που είναι μια μεγάλη υπέρβαση έτσι, για ένα αυτοκίνητο. Και έρχεται εδώ ο Ηλιόπουλος να μου πει: Δημήτρη, δεν θα γίνει μόνο σφυρί. Θα το υπερκυβίσουμε. Και νομίζω ότι το στοίχημα θα το κερδίσουμε. Έτσι. Εγώ θέλω να πω ένα τεράστιο ευχαριστώ στον Νίκο. Να σε καλά. Για ακόμα μια φορά τα παιδιά πραγματικά στηρίξατε πάρα πολύ αυτό το τεχνικό επεισόδιο που είχαμε κάνει και γι' αυτό το λόγο αυτό είναι το Part 1. Ακολουθεί και αναλυτικό Part 2 με το υπόλοιπο μοτέρ που θα δείξουμε και άλλα πράγματα. Εννοείται. Και θέλω να πω ότι είναι οι πρώτες μας συνεργασίες με τον Νίκο, αλλά επειδή πραγματικά υπάρχει μια πάρα πολύ μεγάλη αγάπη και φιλία μέσα σε 1-2 επεισόδια, ετοιμάζουμε και άλλα πράγματα να δείτε. Θα σας κάνω μεγάλη έκπληξη, θα σας αρέσουν σίγουρα. Λίγο υπομονή. Λίγο υπομονή. Και να πούμε τώρα, τον Νίκο μπορείτε να τον βρείτε παιδιά εδώ, βάζω το Instagram του, θέλω να μου πεις τη διεύθυνσή σου. Κάστορος 6 Πειραιά. Ρωτήσαν τα παιδιά γενικότερα αν μπορείς να αναλάβεις και μοτέρ από άλλες πόλεις. Ναι, από οπουδήποτε δεν υπάρχει πρόβλημα. Μπορούν να στείλουν από όπου θέλουν να τους φτιάξω το οτιδήποτε. Οπότε το ξεκαθαρίζουμε γι' αυτό, γιατί με ρωτάγατε. Και το πιο σημαντικό ξέρεις ποιο είναι. Ποιο? Αυτό εδώ
θα το κερδίσει ένα τυχερό από τα παιδιά. Θες να του πούμε πώς? Αυτό εδώ όμως το σφυρί, επειδή είναι δικό μου, το θέλω εγώ. Κράτα το αυτό, δεν θα μπορεί να δουλεύσει. Λοιπόν, παιδιά, μπαίνετε στο www.toxictv.gr και μέσα από τα αγαπημένα σας προϊόντα, καπελάκια, φουτεράκια, στηρίζετε το κανάλι, στηρίζετε κάθε project που κάνουμε, που είναι πολύ βασικό και αυτόματα διεκδικείτε το Audi TT, το project σεζόν μας, που θα το πάρετε όχι απλά με σφυρί, όχι απλά και με το μοτέρ μέσα, γιατί δεν θα πάρετε μόνο το μοτέρ, αλλά θα πάρετε και ένα αυτοκίνητο το οποίο θα είναι σε όλες τις κατηγορίες εξελιγμένο. Έχουμε και σαλόνια, έχουμε πολύ ακόμα. Δυναμόμετρα, flat shift. Θα κάνουμε flat shift τώρα, Εννοείται. Στο επόμενο επεισόδιο θα δείξουμε, και είναι πολύ σημαντικό να το δείτε, για ποιο λόγο θα είναι και λίγο πιο safe στο flat shift και στο launch control. Θα το δούνε. Κάνει κολπάκια ο Νίκος και γι' αυτό το λόγο πρέπει να κάνετε like, subscribe και καμπανάκι για να βλέπετε κάθε νέο επεισόδιο. Είμαι ο Toxic, ήταν ο Νίκος. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ και πριν κλείσουμε, ένα μεγάλο ευχαριστώ στους ανθρώπους που στηρίξανε και αυτό εδώ το επεισόδιο. Είναι δύο άνθρωποι, ο Κουρνούτης. Συνάδελφος από τη Λάρισα Ρεκτιφιέ, πάρα πολύ καλός. Ο Νίκος ο Φλούδας που μας βοηθάει εδώ με τα πράγματα του όλα. Δεν το συζητάμε. Πολύ ωραίος. Και τα παιδιά θα βάλω από κάτω, θα μου στείλει το link, να βάλω από κάτω να μπορείτε να τους βρείτε και στο Instagram. Εννοείται. Τα δικά τους μαγαζιά και να τους ρωτήσετε ό,τι εσείς θέλετε. Σε ευχαριστώ και πάλι και πάω να φύγω γιατί παιδιά η ώρα είναι 8 το πρωί. Κάνουμε γύρισμα από τις 11 Κάπου εκεί ξεκινήσαμε. το βράδυ. Και νομίζω ήρθε η ώρα να κοιμηθούμε. Καλή ξεκούραση, Να Νίκο. κοιμηθείς. Εγώ έχω δουλειά. Καλή συνέχεια, Νίκο. Πάμε. Τι να πω. Θα πάει για ύπνο και θα με άφησε εδώ. Με το σφυρί. Καλή συνέχεια, παιδιά. Έλα, πάμε. Πάμε για ύπνο μαζί. Άντε, πάμε. Το είχα υποσχεθεί, δεν έχουμε ξεκινήσει ακόμα. Πίτσα. Κάτι θα γίνει. Θα γίνει επεισόδιο. Αυτό θα φάμε, θα γίνει. Έλα, μάσταρα, δικιά σου. Κάτσε να πληθώ. Γιατί κοίτα εδώ. Τέτοια λερωμένα. Και πάμε να ξεκινήσουμε. Κοίτα πώς την κοιτάει. Ούτε μοτέρ 20 βετέρα ήταν.